Γεια σου Χρυσάνα. Γεια σου Γεωργία. Λοιπόν Μαρία αγαπητού από την Αυστραλία, τι ώρα είναι στην Αυστραλία, θέλω να μου πεις. Απόγευμα, ωραία. Καλό απόγευμα, όχι, εμείς έχουμε απόγευμα. Εσύ Μαρία? Καλά είναι. 2 τα μεσάνυχτα η Μαρία αγαπητού. 2 τα μεσάνυχτα ξενυχτάει η Μαρία μαζί μας στο δικό μας απόγευμα. Ωραία που ενωνόμαστε, Δεν υπάρχει χρόνος και ώρα και εμπόδια. Το ίντερνετ δημιουργήθηκε για να μας φακελώσει και εμείς τελικά συνδεόμαστε, ενωνόμαστε και ενημερωνόμαστε. Μέσα στον πόλεμο της πληροφορίας, κάποιοι καταφέραμε να εξάγουμε τα όμορφα και ωφέλιμα νοήματα και να πάρουμε από την πληροφορία τη γνώση. Άλλο πληροφορία και άλλο γνώση. Η γνώση συνοδεύεται και από την εμπειρία. Η εμπειρική γνώση είναι ότι καλύτερο δεν μπορεί να την πάρει κανείς ποτέ. Δεν μπορεί να την αμφισβητήσει κανείς. Γεια σου Αποστόλη! Πού είσαι Αποστόλη μας? Καιρό έχουμε να σε δούμε. Ο Αποστόλης Παγούνης είναι από αυτούς που πολλά χρόνια μας ενημέρωνε με πολύ ωραία θέματα στην ομάδα. Ελπίζω να συνεχίσει να το κάνει, να βρει το χρόνο και για μας. Ωραία, συντονιζόμαστε σιγά σιγά. Ήθελα να σας πω τα τελευταία νέα και για την... Γεια σου Αποστόλη. Να σας πω τα τελευταία νέα και για το βιβλίο και για τις συναντήσεις μας στην Αθήνα, μετά της Θεσσαλονίκης που πήγαν μια χαρά. Θερασμία. Λοιπόν, ακούμε τη μουσική, ένα από τα ωραία tracks. Γεια σου Αλεξάνδρα μου, που με πολύ αγάπη η Ερασμία μας έχει ανεβάσει σε μια ωραία λίστα στα αρχεία. Πραγματικά οι επιλογές της είναι εκπληκτικές, γιατί και εγώ δεν βρίσκω κάτι που να με κάνει να αισθάνομαι πολλά όμορφα όσον αφορά στις μουσικές που έχουμε στο διαδίκτυο να επιλέξουμε. Και πραγματικά οι επιλογές της είναι πάρα πολύ καλές. Στα αρχεία της ομάδας θα βρείτε τη λίστα και θα μπορείτε να πάρετε τα links και να τα ακούσετε. Ωραία, ωραία Μαρία. Λοιπόν, αφού μαζευτήκαμε τώρα και συντονιστήκαμε, θα ήθελα να σας δείξω τα τελευταία μου νέα. Θυμόσαστε στη Θεσσαλονίκη τι συνέβη με την εκτύπωση του βιβλίου, γιατί για 30 αντίτυπα τα οποία έχει ο Ιαννός, ο δαίμον του τυπογραφείου αποφάσισε ότι από το θηρεό εξωφύλλου θα απουσιάζει ένα στοιχείο. Αυτό το στοιχείο είναι η αρχαιοελληνική σβάστικα, το άριο σύμβολο της σβάστικα. Έτσι απλά, τυχαία, όταν πήρα το βιβλίο στα χέρια μου, είναι ότι πια είναι πολύ περισσότεροι οι έτοιμοι να μοιηθούν σε αυτό το αρχείο. Και σβάστικα, σανσκριτικά, μια στιγμή να φτιάξω την παροχή μου της ενέργειας. Το βρήκα. Μια στιγμή, με συγχωρείτε να δω λίγο. Η λέξη δαίμον είναι παραξηγημένη και αυτή, όπως και η λέξη σβάστικα, διότι δαίμον είναι ο άγγελος. Ο άγγελος του τυπογραφείου λοιπόν αποφάσισε ότι για 30 αντίτυπα θα απουσίαζε από το θηρεό εξωφύλλου η σβάστικα. Όταν εγώ πήρα το βιβλίο λοιπόν στα χέρια μου, το καλωσόρισα μια χαρά, με αγάπη. Την άλλη μέρα πήγα στον Ιαννό να τα δώσω τα βιβλία και μου λέει ο αγαπημένος μας Αντώνης, ο άγγελός μου στον Ιαννό, λέει, φίλες αυτές στη σβάστικα. Ναι, και εκεί έπαθα σοκ και λέω, πώς να το πάρω αυτό τώρα.
Α, Γεωργία, το παρήγγειλες. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Επειδή έχει αλλάξει η δόνηση του βιβλίου, είναι πάρα πολύ διαφορετικό και μεγαλύτερο και πολύ light. Έκανα πολύ καλή δουλειά στη σελιδοποίηση και επιμέλεια κειμένου. Μια και είμαι και εγώ γραφίστα και κατάλαβα τελικά γιατί έγινα γραφίστα. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Για να φτιάχνω τα βιβλία μου. Να τα γράφω, να τα επιμελούμε. Άλλαξε η ενέργεια και πραγματικά εγώ δεν κατάλαβα την αλλαγή. Και του λέω, πες μου Αντώνη τώρα, πώς να το πάρω αυτό. Και μου λέει, είναι σημάδι. Λέει, είναι μια χαρά. Και όντως, στέκεται έτσι το βιβλίο, διαβάζοντας. Απλά στις παραπομπές βλέπε εξώφυλλο, όταν αναλύω τη σβάστηκα, θα γυρνούσε κάποιος το εξώφυλλο και δεν θα την έβρισκε πουθενά. Θα έπρεπε να τη φανταστεί. Βέβαια μέτρο για εμένα αυτό σαν τελειομανής που είμαι. Και λέω, ωραία, αυτά τα 30 κομμάτια θα θεωρηθούν συλλεκτικά τελικά μια μέρα. Και φυσικά κανόνισαμε το τυπογραφείο και ξανατυπώσαμε την παρτίδα μας και έτσι. Εδώ. Δηλαδή εδώ, όχι, εδώ, συγγνώμη, εδώ είναι κανονικά. Και επί τη ευκαιρία, είναι καλό να σας εξηγήσω κάποια πράγματα για αυτό το αρχαίο άριο σύμβολο που είναι ελληνικότατο. Καταρχήν, να πούμε ότι η δεξιόστροφη σβάστηκα ή αλλιώς θεόνιο ή στα ελληνικά τετραγαμάδιον είναι η δύναμη της δημιουργίας. Επίσης, είναι οι δύο έλικες του DNA. Οι έλικες του DNA, όχι δύο, δεν είναι μόνο δύο. Το DNA μπορεί να έχει πάρα πολλούς κλόνους, σπυροειδείς κλόνους. Επίσης σας είχα πει ότι είναι οι 4 ποταμοί της δημιουργίας που ξεχύνονται μέσα από την καρδιά του Θεού. Εδώ είναι ο άνθρωπος που περνάει στην ανάληψη, η γη και ο άνθρωπος. Μέσα στο όχημα Μέρκαμπα που είναι το φωτεινό σώμα. Ο Σταυρός που επεξηγείται επίσης τι σημαίνει. Σας είχα πει και την άλλη φορά κάποια πράγματα. Αλλά πρέπει να το νιώσεις για να το αντιληφθείς τι σημαίνει. Τέλος πάντων, ο Χίτλερ πήρε αυτό το σύμβολο και το χρησιμοποίησε αριστερόστροφα. Που όμως μην ξεχνάμε ότι στο βουδισμό χρησιμοποιείται αριστερόστροφα και δεν σημαίνει κάτι κακό. Αν το πάρουμε λοιπόν και το κινήσουμε αλλιώς, αριστερόστροφα, θα δούμε ότι μοιάζει σαν να χαλάει. Είναι η δύναμη της καταστροφής λοιπόν. Ενώ η δεξιόστροφη γεννάει, δημιουργεί. Η αριστερόστροφη καταστρέφει. Είναι σαν να σκάβεις τη γη. Όπως σκάβει τη γη, έτσι δεν σκάβεις. Όχι όπως ανεμόμυλος, που πάει με τη ροή. Αυτά με αυτό το σύμβολο. Τα υπόλοιπα τα γράφω μέσα στο βιβλίο. Για να ξεκαθαρίζουμε τη θέση μας. Γιατί δυστυχώς η επιμάθεια που είναι χειρότερη της αμάθειας σας έχει φέρει σε ένα δύσκολο τέλμα που διαχωριζόμαστε μεταξύ μας χωρίς λόγο. Μόνο και μόνο επειδή δεν γνωρίζουμε την αλήθεια. Κάποιοι φρόντισαν για να χάσουμε την επαφή με την αλήθεια. Αλλά τελικά αυτή η αλήθεια μιλάει μέσα μας, μέσα από την κυταρική μας μνήμη. Γιατί κάποιοι αρχίζουν και θυμούνται. Και μέσα στην καρδιά τους φωνάζει μια φωνή που λέει ξύπνα και θυμήσου. Είπαμε ότι αυτή τη διαδικασία τη βοηθάνε τα φωτόνια. Η ζώνη φωτονίων στην οποία εισήλθαμε πλέον. Μέσα στην εμβέλεια της οποίας θα βρισκόμαστε για τα επόμενα 2.000 χρόνια. Όπου θα κορυφωθεί η χρυσή εποχή του υδροχώου, που αυτό σημαίνει η πέμπτη διάσταση. Πάντα το πιο επίκαιρο θέμα πάντα θα είναι ότι πια ο κόσμος γίνεται η κόσμη. Το έχουμε πει, θα το ξαναπούμε πολλές φορές ακόμα. Ότι ο κόσμος μας γίνεται η κόσμη, διαχωρίζεται.
Και αυτό το βλέπουμε παντού γύρω μας. Το σχίσμα μεταξύ των δύο κόσμων γίνεται όλο ένα και μεγαλύτερο. Και θα πρέπει σε αυτή την κατάσταση να έχουμε διάκριση και διακριτικότητα απέναντι σε αυτά που βλέπουμε και που θα δούμε συνέχεια. Όπως είπαμε, το καλό γίνεται καλύτερο και το κακό κακότερο. Και έχουμε πει επίσης ότι το κακό δεν έχει πει την τελευταία του λέξη ακόμα, αλλά σε μια άλλη πραγματικότητα στην οποία τώρα βρισκόταν η γη, αν δεν είχε περάσει από το πρώτο μεγάλο κουβαντικό της άλμα το 2012, σε αυτή την πραγματικότητα, σε αυτή τη γη, έχει γίνει ήδη ένας πυρηνικός πόλεμος, φανταστείτε. Το 2012 λοιπόν κάναμε το πρώτο μας κουβαντικό άλμα σε μια ανώτερη χρονογραμμή. Για τη μουσική, εντάξει Αλεξάνδρα μου, θα τη χαμηλώσω. Φανταστείτε λοιπόν, ευχαριστώ Αλεξάνδρα πολύ. Θα σε δω σύντομα. Σε αυτή τη χρονογραμμή λοιπόν που την γλιτώσαμε, γίνεται χαμός. Ουσιαστικά η ανθρωπότητα αυτή και η γη μας, ας το πούμε έτσι, όπως βρισκόταν πριν το 12, ήταν υπό συζήτηση αν θα αφαιθεί στο έλεος της ή αν θα σωθεί. Την ίδια ώρα όμως επιλέγουν ποιοι θα σωθούν μαζί με ποια γη. Ωραία λοιπόν, το θέμα της πραγματικότητας και τις χρονογραμμές είναι πολύ λεπτό και θέλει πολλή ανάλυση. Αυτά θα τα συζητήσουμε βέβαια από κοντά, για να το κατανοήσει κανείς πώς λειτουργεί. Όμως θα σας δώσω όσο μπορώ καλύτερη οπτική. Γιατί τα βλέπω, αλλά δεν μπορώ τόσο εύκολα πάντα να τα μεταφέρω. Γι' αυτό και προσπάθησα πάρα πολύ αυτά τα 9 χρόνια να τα γράψω και να τα μεταφέρω. Να μπορείτε να έχετε κι εσείς εικόνα μέσα από το λόγο μου. Ο λόγος που αλλάξαμε χρονογραμμή σαν πλανήτης, σαν ανθρωπότητα, είναι γιατί όντως πραγματικά η ανθρωπότητα άρχισε να αφυπνίζεται με τη βοήθεια των φωτονίων. Οι Μάγια μίλησαν για τη γαλαξιακή νύχτα, όπου η Γη βρισκόταν σε πνευματικό σκοτάδι, και από το 12 και μετά, όπου ουσιαστικά μπήκαμε στον 5ο ήλιο και πέθανε ο 4ος ήλιος, ο 4ος κόσμος, η καταστροφή που κάποιοι περίμεναν δεν ήταν τίποτα άλλο από το τέλος ενός κόσμου. Και επίσης το τέλος του χρόνου όπως το ξέραμε μέχρι τώρα. Διότι οι ταχύτητες του χρόνου έχουν αλλάξει, οι ταχύτητες του φωτός επίσης έχουν αλλάξει, και για αυτό το φαινόμενο, για κάθε μερίδα της ανθρωπότητας, αλλάζει τη δική τους οπτική και το δικό τους εμπειρικό βίωμα. Για κάποιους λοιπόν ο χρόνος τρέχει πάρα πολύ γρήγορα και θα τρέχει όλο και πιο γρήγορα. Και για κάποιους άλλους θα σταματά. Ήδη έχει σταματήσει. Σημασία έχει με ποια ενέργεια και με ποιο κόσμο συνδέεσαι. Άλλος θέλει να συνδεθεί με τον φόβο και άλλος με την αγάπη. Το αντίθετο της αγάπης δεν είναι το μίσος, αλλά ο φόβος, γιατί από το φόβο πηγάζουν όλα τα υπόλοιπα πάθη. Έτσι λοιπόν, μια και 13.000 χρόνια μετά τη μάχη της Ατλαντίδας, όπου το φως έχασε και χάθηκαν πάρα πολλές φωτεινές ψυχές τότε, επειδή δεν είχαν τον μηχανισμό μεταστοιχίωσης του σκότους σε φως που έχουμε τώρα, έχουμε αυτή τη μεγάλη ευκαιρία που μπορούμε να μεταστοιχιώνουμε το σκοτάδι σε φως. Κόλλησα πάλι, παιδιά, το παθαίνω κάθε φορά, το ξέρετε. Έχω τη σύνδεση, το σήμα πέφτει, ξανά έρχεται σε 3 δευτερόλεπτα. Έχετε κατανόηση, ξέρω. Το παθαίνω συνέχεια αυτό.
αυτό, παιδιά, και στο φεστιβάλ κανονικά. Μιλάω, τους λέω τώρα θα σταματήσουν για 3 δευτερόλεπτα, 4, 5, δεν ξέρω πόσα. Μου ήρθε, παιδιά, το ξέρω ότι έχετε κατανόηση. Γιατί και εγώ συνδέομαι με αυτό το ιστό. Το βρήκα. Το πιάσα. Λοιπόν, συνδέονται λοιπόν άλλοι με τα σκιώδη πεδία της τέταρτης διάστασης, κλασικά, γιατί όπως είπαμε μετά τον πόλεμο της Ατλαντίδας διοικεί το σκοτάδι για 13.000 χρόνια, αλλά ο χρόνος τους τώρα τελειώνει. Είναι ένα συμβόλαιο αυτό που ολοκληρώθηκε. Και προσπαθούν λοιπόν όλοι αυτοί να κρατήσουν την ανθρωπότητα. Γεια σου Μάρο! Αποστόλη, δεν μιλάω σε μένα, στον εαυτό μου, αλλά με βοηθάει πάρα πολύ ο τρόπος που μιλάω, να συντονίζομαι για να συνδέομαι και να σας λέω αυτά που πρέπει να ακούσετε. Τι κάνω λάθος, πες μου. Κατάλαβα, ξέχνα μας εμάς, σαν να μιλάς σε σένα. Αυτό κάνω, εντάξει, γι' αυτό την ίδια ώρα όμως είμαστε σε σύνδεση, πολύ, σας αισθάνομαι όλους, σας βλέπω όλους. Λοιπόν, τι γίνεται. Αυτοί προσπαθούν να κρατήσουν λοιπόν τον κόσμο συνδεδεμένο με τα κατώτερα αστρικά πεδία της τέταρτης διάστασης. Αγοράκι μου, εμείς είμαστε εσύ, είμαστε όλοι ένα. Όμως, το Matrix και τα σκιώδη πεδία της τέταρτης διάστασης είναι το φράγμα. Είναι ο κλωβός, η φυλακή μέσα στην οποία είναι κλεισμένες οι συνειδήσεις. Η συνείδηση για να γίνει αφυπνισμένη συνειδητότητα χρειάζεται κάποιες διαδικασίες. Και όπως είπαμε, τι γίνεται. Έρχονται τα φωτόνια τώρα από το κέντρο του γαλαξία και βομβαρδίζουν και τον πλανήτη μας. Μέσω του διαμετακομιστή ήλιου, ο οποίος, ας μην ξεχνάμε ποτέ, εκπέμπει την τρισυπόστατη, την τριαδική φλόγα. Να το πω με άλλα λόγια. Ότι φανταστείτε ότι ερχόμενοι σε επαφή με τον ήλιο, έρχεται σε επαφή με τον ήλιο, τον Θεό, με τον όλον φως. Κανονικά. Με το λόγο. Και ο Χριστός είναι ο λόγος. Άρα την ώρα, μέσω του διαμετακομιστή ήλιου, διαμέσου της καρδιάς μας, πάντα, ενωνόμαστε με την καρδιά του ήλιου, που είναι το ανάπτυγμα, το παραβολικό ανάπτυγμα του Θεού, η εμφάνιση του στον κόσμο μας. Αν βλέπετε τον ήλιο και τους υπόλοιπους πλανήτες, είναι σαν να είναι ο Θεός και οι υπόλοιποι διδάσκαλοι γύρω του. Οι κόσμοι γύρω του. Αυτή είναι η σύντμηση που μπορούμε να κάνουμε. Συνδεόμαστε λοιπόν μέσω όλων των διαμετακομιστών ήλιων. Ακόμα και ο Σύριος βοηθάει αυτή τη στιγμή στη διαμετακόμιση των ανώτερων συχνοτήτων που εκπέμπονται. Ακόμα και ο ήλιος της Αλκιόνης των Πλειάδων, αυτός και αν έχει συμβάλει σε όλη αυτή τη διαδικασία ανάληψης του πλανήτη μας. Φανταστείτε εδώ λοιπόν ακόμα και προσευχόμαστε, αν συνδεθούμε με όλους αυτούς, μέχρι το όλον φως έχουμε κάνει τη σύνδεση με το Θεό. Πάντα μέσα στην καρδιά μας. Έτσι λοιπόν, ο αγώνας τους είναι να μην κάνουμε εμείς αυτή τη σύνδεση, γιατί έτσι θα αφυπνιστεί το πνεύμα μας και θα ενωθεί πάλι με την ψυχή μας. Αν ενωθούμε με την πνευματοψυχή μας, λοιπόν, εμείς ως συνείδηση, θα γίνουμε η αφυπνισμένη συνειδητότητα, η οποία θα σπάσει το φραγμό και τον κλωβό του Matrix και θα αρχίσει να ξέρει, απλά θα γνωρίζει και θα θυμάται. Γι' αυτό λοιπόν τώρα ουρλιάζει η κυταρική μνήμη αυτή την εποχή. Κάποιοι λοιπόν βρίσκονται σε αυτή τη διαδικασία. Κάποιοι άλλοι όμως που είναι βουτυγμένοι στο Matrix και δεν θυμούνται τίποτα και τους βολεύει και έτσι να νιώθουν δούλοι μιας αόρατης δύναμης, η οποία είναι ένα κατασκεύασμα που λέγεται χρήμα, το οποίο είναι εικονικό. Δηλαδή το χρήμα ουσιαστικά δεν υπάρχει. Και όμως είναι ο ίδιος το ίδιο το ενσαρκωμένο κακό που καταδυναστεύει τις ψυχές μας. Όχι μας, ποτέ δεν λέμε εμάς. Βλέπουμε ότι ο κόσμος διαχωρίζεται γύρω μας, γιατί ακόμα και στο ίδιο μας το σπίτι, στην ίδια μας την οικογένεια, πλέον δεν συμφωνούμε
και δεν επικοινωνούμε και εκπέμπουμε σε διαφορετικές συχνότητες. Φανταστείτε λοιπόν να έχετε συνδεθεί εσείς με την πνευματοψυχή σας, με τα ουράνια πεδία, με τις ανώτερες διαστάσεις του φωτός, να λαμβάνετε από εκεί την πληροφορία, να εφραίνετε η ψυχή σας, να γιώνετε ευλογίες στη ζωή σας, να έχετε αυτό το Θεό και να είστε με έναν άλλο άνθρωπο, να έχετε να συνδιαλλαγείτε με αυτόν, ο οποίος είναι συνδεδεμένος με τα αστρικά πεδία, με σατανικές ενέργειες, που σημαίνει ευχαριστώ Βασίλη μου, ευχαριστώ πολύ. Σου στείλα σήμερα τα βιβλία. Τι γίνεται, όσο τις αφυπνίζεστε βέβαια, θα βλέπετε μια μεγάλη αντίδραση. Θα βλέπετε πολύ μεγαλύτερη αντίδραση του γύρω σας. Γιατί αλλάζει η δόνησή σας και η ενέργειά σας και εκπέμπεται μέσω της καρδιάς σας μια άλλη συχνότητα. Η οποία, Georgina, η δύναμη της, μαζί με την Ερασμία, η δύναμη της ομάδας. Όταν εγώ λείπω ή ξεκουράζομαι, τα κορίτσια κρατάνε. Έχουμε 2 αγγέλους στην ομάδα. Και μπαίνω πάλι στο θέμα μου, δεν το έχασα, μην ανησυχείτε. Οπότε, τι γίνεται. Στην πρώτη σας αφύπνιση πρέπει να θυμόσαστε ότι καθώς πρώτο αφυπνίζεται κανείς, έλκει δοκιμασίες καταρχήν, γιατί αυτό είναι μια μοίηση, και επιθέσεις, πάρα πολλές επιθέσεις. Και έτσι μπορεί ακόμα και ο άνθρωπός σας που είσαστε πολλά χρόνια μαζί να αρχίσει να σας βλέπει διαφορετικά. Θα βλέπετε ότι πλέον δεν συμφωνείτε και δεν έχετε τις ίδιες απόψεις και δεν ταιριάζετε. Γελάει ο Βασίλης. Όμως, καθώς περνάνε τα χρόνια και κλείσετε ένα κύκλο μέσα στην αφύπνιση, θα δείτε ότι στην αρχή έλκετε τις επιθέσεις, γιατί πρώτα απ' όλα ανασυντάσσετε το ενεργειακό μας πεδίο, δηλαδή η άβρα μας, το αυρικό μας πεδίο ανασυντάσσεται καθώς πρόκειται να αλλάξουμε διάσταση. Για να πεθάνει λοιπόν ο παλιός μας εαυτός και να αναγεννηθεί το καθαρό μας σώμα, το ψυχικό μας, το ψυχοπνευματικό μας γονιδίωμα, γίνεται μια μεγάλη μάχη μέσα μας. Φυσικά βγαίνουν τα πάντα προς κάθαρση στο φως. Μπορεί να περάσει κανείς μια μεγάλη κατάθλιψη, να ξέρετε. Και πολλές φορές θα συμβεί συχνά αυτό. Αλλά την εποχή που ανασυντάσσεται το αυρικό πεδίο και έρχονται όλες οι επιθέσεις, εκεί πραγματικά είναι μια πολύ συγκινητική περίοδος, όπου πρέπει να δεχτείς αυτό που σου συμβαίνει σαν μια θυσία, ας το πούμε σε εισαγωγικά, γιατί την ίδια ώρα αποδέχεσαι και ό,τι έχεις περάσει, τις πληγές, την αδικία, ό,τι έχει συμβεί στο παρελθόν, διότι αυτός που έφτασε σε αυτό το σημείο, να τα αγκαλιάσει όλα αυτά, να κάνει δηλαδή αποδοχή και όχι πόλεμο, όποιος μπορεί να κάνει αποδοχή, γιατί αυτό θέλει πολύ μεγάλη δύναμη ψυχής και πολύ μεγάλη καρδιά, έχει ήδη κερδίσει το πρώτο μεγάλο επίπεδο. Μετά λοιπόν από όλες αυτές τις επιθέσεις, διότι τι γίνεται, όταν ανασυντάσσεται το αυρικό πεδίο, τότε είναι ευάλωτο. Όταν όμως δυναμώσει πραγματικά και περάσουμε εκβαντικά, κάνουμε το άλμα στο επόμενο επίπεδο, αναγεννημένοι πλέον, όλοι αυτοί εξαφανίζονται. Αλλά την ίδια ώρα μπορεί να εξαφανιστούν και άνθρωποι από τη ζωή μας. Γιατί πρέπει. Και πριν που ήμουν έξω σκεφτόμουν ότι ήθελα αυτό το θέμα κατά κάποιο τρόπο να αναλύσουμε, που είναι οι σχέσεις μας. Γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη πίκρα αυτή την εποχή, ακόμα και όταν γνωρίζεις τι συμβαίνει, διότι πάρα πολλοί άνθρωποι περνούν μεγάλα ξεκαθαρίσματα στη ζωή τους και πρέπει να σας εξηγήσω να κατανοήσετε γιατί σας συμβαίνουν όλα αυτά. Πάρα πολλοί άνθρωποι, μιλάω με πολύ κόσμο, οι οποίοι είναι πραγματικά όμως έτοιμοι και λεπτοφυείς και καταλαβαίνουν και αντιλαμβάνονται τις ενέργειες και δέχονται, είναι ανοιχτή η αγωγή. Διότι μην ξεχνάτε ότι μόνο αν είσαι ανοιχτός μπορείς να λάβεις. Οι άνθρωποι λοιπόν που είναι συνδεδεμένοι με τα σκιώδη πεδία, είπαμε ότι αυτοί βρίσκονται σε μια κατάσταση αντίστασης. Τα έχουμε ξαναπεί. Και έτσι όποιος αντιστέκεται στο φως, ουσιαστικά οι αντιστάσεις τους καίγονται τελικά. Με αποτέλεσμα να αρρωσταίνουν πολύ εύκολα, να έχουμε πολλά στατιστικά, να έχουμε πολλούς θανάτους.
Γιατί είναι οι ενέργειες, οι άνθρωποι που πρέπει να φύγουν για να καθαρίσει ο πλανήτης ουσιαστικά. Άλλοι έχουν συμβόλαιο για να το κάνουν αυτό, ψυχικό, και άλλοι για κάποιους αποφασίζει η ψυχή ότι έτσι θα γίνει. Στο τώρα το αποφασίζει. Ότι φεύγουμε. Εντάξει, πάμε, τελείωσες, λέει. Και απλά φεύγει ο άνθρωπος και λένε όλοι τι έγινε, πώς έγινε αυτό. Διαβάζω και τι λέει ο Αποστόλης. Ναι, σωστά, διαβάστε και τι λέει ο Αποστόλης. Ναι, γιατί όσο αυξάνεται η συνειδητότητά μας, δηλαδή ανυψώνεται, να ξέρετε ότι κάθε φορά που κερδίζουμε ένα επίπεδο, έχουμε πάλι μια μεγάλη δοκιμασία από το σκοτάδι, η οποία δοκιμασία είναι ανάλογη του ύψους της πίστας που κερδίζουμε. Δηλαδή, το σκότος θα σε δοκιμάσει ανάλογα. Όσο πιο ψηλά ανεβαίνεις, τόσο πιο μεγάλη η δοκιμασία. Δεν με αποσυντονίζεις, εντάξει. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτούμε όμως ότι γίνεται ένας κύκλος λοιπόν μέσα στη φάση αυτή της αφύπνισης. Μέσα σε αυτόν τον κύκλο πολλές φορές θα κάνουμε καθάρσεις. Θα καθαρίσουμε πολλές φορές τη ζωή μας, καταρχήν όσον αφορά στις σχέσεις μας. Το πιο σημαντικό από όλα είναι, παιδιά, αυτό πρέπει να το ακούσετε όλοι, πρέπει να το καταλάβετε. Για να πνευματοποιήσουμε την ύλη, ουσιαστικά σημαίνει ότι γιώνουμε το φως στη ζωή μας, την ύλη. Σημαίνει ότι με τα χρόνια βελτιώνεται και φτιάχνεται η υγείωσή μας. Βλέπω και βλέπουμε πολλούς γύρω μας, οι οποίοι είναι μέσα στα πράγματα, σε εισαγωγικά μέσα στα πράγματα, οι οποίοι είναι μονίμως αγίωτοι, σε κοιτάνε με κενά μάτια, είναι αλλού δηλαδή. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της γείωσης, του παντρέματος, του πνεύματος με την ύλη. Και εγώ τα πρώτα χρόνια, όπου τα λεπτοφυή μου σώματα συνεχώς αναδιατάσσονταν, ήμουν αρκετά αγίωτη. Αλλά δεν γινόταν αλλιώς. Έτσι γίνεται στην αρχή. Έτσι με τα χρόνια, γιώνουμε λοιπόν όλο αυτό το πακέτο δεδομένων. Και μην ξεχάσετε το μεγάλο λάθος που γίνεται με τα συστήματα πνευματικής αφύπνισης, που δεν είναι σωστό να παίρνουμε πάρα πολλά συστήματα μαζί ή με πολλές μυήσεις τη μία πάνω στην άλλη, διότι αν δεν γιωθεί σωστά το ένα πακέτο, θα πέσει πάνω στο άλλο και θα συγκρούονται όλες αυτές οι ενέργειες, με αποτέλεσμα να δούμε πάρα πολλούς ανθρώπους πνευματικούς που είναι τρελοί. Με τα κενά μάτια, οι αγίωτοι που λέμε, τρελοί, κανονικοί τρελοί. Λοιπόν, πρέπει να πηγαίνουμε σταδιακά, βήμα-βήμα, και όταν πλέον βλέπεις έναν άνθρωπο να τρέχει από σεμινάριο σε σεμινάριο και από δάσκαλο σε δάσκαλο, αυτός δεν είναι στα καλά του, το έχει χάσει, το κάψε δηλαδή. Γιατί φανταστείτε τι φως μπαίνει μέσα στα σώματά μας και πόσο χρόνο θέλει για να οριμάσει μέσα μας. Αν δεν το αφήσεις να οριμάσει και ρίχνεις κι άλλο. Ωραία, διαβάζω. Ωραία. Αν λοιπόν δεν το αφήσουμε αν δεν οριμάσει αυτό το κάθε πακέτο δεδομένων μέσα μας, θα έχουμε θέματα. Και πολλοί αυτά τα θέματα τα έχουν διαβίου. Τα ξεκαθαρίσματα συνεχίζονται, ώσπου όμως κάποια στιγμή, εγώ χρειάστηκα μια ολόκληρη 9 ετία για να γίνω λοιπόν από καθρέφτης. Στην αρχή της αφύπνισης καθρεφτίζουμε τον απέναντί μας και έλκουμε ότι εκπέμπουμε. Τι εκπέμπεις? Κάθαρση. Τι καθαρίζεις? Το παρελθόν σου. Τι καθαρίζεις? Πόνο. Πονάω! Γιατί μου κάνεις αυτό? Αυτό βγαίνει επάνω και έλκει αυτούς που νιώθουν το ίδιο. Και γι' αυτό έρχονται και οι επιθέσεις φυσικά. Στην αρχή λοιπόν είμαστε αυτοί οι μαγνητικοί καθρέφτες που γράφω και εγώ στο βιβλίο, αλλά με τα χρόνια θα δείτε ότι θα γίνετε μεταστοιχειωτές. Δηλαδή θα αρχίσετε να μεταστοιχειώσετε το περιβάλλον γύρω σας και τον ίδιο τον εαυτό σας πάνω απ' όλα φυσικά. Έτσι λοιπόν, αφού πλέον το αυρικό πεδίο θα έχει ανασυνταχθεί και θα έχει δυναμώσει πάρα πολύ, θα δούμε ότι μεταστοιχειώνουμε το περιβάλλον γύρω μας. Δεν μας πλησιάζουν πλέον αυτοί οι αρνητικοί,
Και αν έρθουν κάποιοι, αλλάζουν γνώμη. Όταν έρθουν πιο κοντά μας, τους μεταχειώνουμε, τους αλλάζουμε τα φορτία. Αυτό είναι όλο το κύριο, είναι η κύρια διαδρομή αυτή. Να ξέρετε ότι μετά από κάποια φάση και μετά από κάποια χρόνια εγώ θα έλεγα, ότι οι δοκιμασίες δεν σταματάνε ποτέ, απλά σταματάνε τα πολύ μεγάλα πακέτα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Κόλλησα. Τώρα το έχω. Αλλά το πιο συγκλονιστικό από όλα ποιο είναι? Θα παρατηρείτε από μια φάση και μετά ότι έρχονται οι ίδιες δοκιμασίες με τις παλιές, σε αυτές που είχατε τσιμπήσει. Γιατί τι γίνεται, η δοκιμασία είναι μια πρόκληση. Θα σου έρθει κάτι για να τσιμπήσεις μια λάθος σχέση, ένας λάθος άνθρωπος, για να μπλέξεις. Πού να μπλέξεις? Στον ιστό των παθών των αστρικών πεδίων. Να μπλέξεις για να σου παίρνουν ενέργεια οι οντότητες μέσα από άλλους και να σε έχουν σε μια ζάλη συνέχεια να τρώνε ενέργεια. Γιατί το ένα, γιατί το άλλο, πώς έμπλεξα εδώ, τι έγινε με αυτούς. Λοιπόν, κάποια στιγμή, εγώ από τη δική μου φάση παρατήρησα ότι μου στέλνουν γενικά τα ίδια, τα παλιά. Και λέω, αυτό το μάθημα το έχω περάσει. Άρα, το επίπεδο των αστρικών οντοτήτων και των διαόλων που τους λέω εγώ, και μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω χιούμορ με αυτά, αλλά πάντα με σεβασμό σε όλες τις δυνάμεις φυσικά, είναι ότι αυτοί, να θυμάστε, φτάνουν μέχρι ένα επίπεδο. Η πονηρία τους είναι αφάνταστη, ανεκδιήγητη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι παγίδες μπορούν να σας βάλουν. Από μια λέξη, από έναν άνθρωπο να πιαστείς και να σου πιάσουν και να σε τραβήξουν, ας πούμε, ενεργειακά. Κάποια στιγμή στερεί η φαντασία τους. Γιατί μέχρι εκεί έχουν. Βέβαια για τον καθένα είναι προσωπικό. Πού και πότε θα το καταλάβει. Σε ποια χρονιά να το πω. Γιατί δεν είναι τόσο εύκολο και άμεσο. Εκεί που νομίζεις δηλαδή ότι τα έχεις μάθει όλα, που ποτέ δεν τα μαθαίνεις όλα, μπορεί να σου έρθει μια καινούργια πρόκληση. Γι' αυτό να μην λέμε ποτέ ότι εντάξει τώρα τελείωσα, τώρα έμαθα, δεν έμαθες ποτέ τίποτα. Τίποτα δεν ξέρουμε. Γι' αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλο σεβασμό. Να θυμάστε πάντα να σέβεστε, να σεβόμαστε μάλλον και τις δύο πλευρές, γιατί μην ξεχνάτε ότι ο Θεός το επιτρέπει να υπάρχει και το σκοτάδι. Και άλλωστε το σκοτάδι είπαμε δουλεύει για το φως. Όποιος κατακριμνιστεί μαζί του, πάει να πει ότι είναι για την άλλη πλευρά. Όποιος θέλει να πάει, να, ανοιχτός ο δρόμος. Άλλωστε φαίνεται τόσο ανοιχτός ο δρόμος για αυτούς. Αλλά μην ξεχνάτε και αυτό που είπε και ο Χριστός. Αυτό βέβαια είναι ένα ολόκληρο σεμινάριο από μόνο του. Είπε ο Χριστός, δεν θέλω να είσαι ούτε πολύ ψυχρός, ούτε πολύ θερμός, ούτε χλιαρός. Οι θερμοί είναι αυτοί που έχουν αγκαλιάσει την ύλη. Το σκοτάδι. Είναι με το σατανά, ας το πούμε, τόσο απλά. Αυτούς τους έχει σίγουρος ο άλλος και το φως λέει, εντάξει, εσένα σε έχει πάρει άλλη πλευρά, τι να σε κάνω εσένα. Εσένα σε έχουν. Και να θυμάστε ότι όσοι υπηρετούν το σκοτάδι δεν έχουν πολύ μεγάλες δοκιμασίες. Κάνουν τη ζωή τους, τα έχουμε πει αυτά. Κάνουν τη ζωή τους, λες τώρα μια χαρά του πάνε. Ναι, αλλά με ποιο Θεό δουλεύει και με τι αντάλλαγμα όμως μετά. Σκεφτείτε το αυτό. Ο ψυχρός είναι ο πνευματικός. Και να σας πάω σε ένα παράδειγμα ότι το ψυχρό φως είναι όπως το φως την ημέρα της Ανάστασης στο ναό της Αναστάσεως, όπου παρατηρείται το φαινόμενο της ακαΐας. Αυτό είναι το πραγματικό ψυχρό φως. Με αυτό δεν καίγεσαι. Για λίγο δεν καίγεται κάποιος. Ο χλιαρός λοιπόν είναι αυτός που τώρα αυτή την εποχή θα τα βρει πολύ σκούρα. Είναι αυτός που θέλει να τα έχει καλά και με τους δύο θεούς. Όπως θα δείτε και στην περίληψη στο πιστόφυλλο του βιβλίου μου, λέω, οι γκρίζες ζώνες, δύο θεοί, είναι πια παρελθόν. Καλείσαι να επιλέξεις άμεσα πραγματικότητα, να συντονιστείς στις ανώτερες κοσμικές ενέργειες αφύπνισης,
να συσσωματωθείς στο οστικό κουβαντικό κύμα της νεοαφυπνισμένης φωτισμένης ανθρωπότητας που ανυψώνεται. Να θυμηθείς ποιος είσαι κλπ. Τι γίνεται? Μέχρι τώρα όλοι παίζανε με τους δύο θεούς. Αυτό τώρα δεν λειτουργεί πλέον, διότι είναι τέτοιες οι ενέργειες που επειδή αποσχίζονται οι κόσμοι μεταξύ τους, μπορεί να τα έχω ξαναπεί, αλλά αυτή τη φορά θα τα ξαναπώ γιατί πρέπει. Όποιος θέλει να δουλέψει με τους δύο θεούς, τι κάνει? Πέφτει στο κενό, στο διάκενο. Αυτό το διάκενο είναι ένα χάος και μια τρέλα. Τώρα καλούμαστε να διαλέξουμε Θεό, είπαμε. Ή θα πας με την ύλη, ή θα πας με το πνεύμα. Ή θα πας με το φως, ή θα πας με το σκοτάδι. Ή θα πας με την αγάπη, ή θα πας με το φόβο. Τόσο απλά. Ό,τι άλλο δοκιμάζει κανείς δεν πιάνει όπως έπιανε παλιά. Γιατί τώρα πρέπει να ξεκαθαρίσει η ήρα από το στάρι άλλωστε. Και γι' αυτό επιτρέπει και το όλον φως στο διάβολο, στο πούμε σαν, πώς το λέτε να το πούμε. Εγώ το λέω και έξω από εδώ έτσι για να γελάμε και λίγο όχι να κοροϊδεύουμε. Να το κάνουμε πιο ελαφρύ. Δεν μπορούμε λοιπόν να δουλεύουμε και με τους δύο θεούς. Γιατί αν δείτε και στην Αποκάλυψη, ο Χριστός είπε ότι τώρα σιγά σιγά ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Και όπως είπα, ότι εγώ δεν ήξερα ότι αυτά που έγραφα είχαν σχέση τόσο μεγάλη με την Αποκάλυψη. Και τώρα στα 9 χρόνια που το έκλεισα το βιβλίο, το έχω κατοχυρώσει 4-5 φορές, γιατί ποτέ δεν έκλεινε, γι' αυτό ανανεώνα τις εκδόσεις. Έλεγα κάτι λείπει. Και τελικά πρόσθεσα αυτό που έλειπε. Το απίστευτο και τελικό μήνυμα. Το οποίο εγώ εντάξει δεν θα το δώσω, δίνω πάρα πολλά, αλλά δεν θα τα δώσω και όλα. Γιατί πρέπει να διαβαστεί από τους έτοιμους όλη αυτή η αλληλουχία. Μέχρι να φτάσει κανείς να δει τι γράφω στο τέλος. Δηλαδή εγώ είμαι σε κατάσταση σοκ ακόμα με αυτά που διαπίστωσα ότι με το τελικό μήνυμα. Η αλήθεια είναι ότι ούτως ή άλλως το φως μας λέει θέλεις να υπερπηδήσεις όλα τα αρνητικά σενάρια, να μην ζήσεις τίποτα από αυτά που μπορεί και να τα ζήσουμε. Παρόλο που αλλάξαμε χρονογραμμή, μπορεί να τα ζήσουμε. Κάποια πράγματα κομβικά είναι να τα βιώσουμε. Θες να τα γλιτώσεις όλα αυτά? Εκπέμψτε τώρα όλοι στο θετικό πόλο. Εκπέμψτε τώρα. Στην αγάπη, οραματιστείτε τον κόσμο σας στο φως και τώρα αμέσως θα γλιτώσετε τα πάντα, θα γίνει. Αμέσως θα ξεκαθαριστούν οι κόσμοι και παίρνει σαν ανάληψη, αμέσως τώρα. Αν εξέπεμπαν όλα αυτά τα δισεκατομμύρια ανθρώπων τώρα στην ίδια συχνότητα, είχαμε ήδη φύγει. Κανονικά. Φανταστείτε. Θα ήταν τόσο μεγάλο το οστικό κύμα και θα τραβούσε ο ένας τον άλλον συλλογικά. Θα πεις πώς γίνεται μια ανάληψη τόσο γρήγορη. Δεν θα φαντάσου όμως να εκπέμπουν όλοι σε όλη αυτή την ίδια συχνότητα. Είναι συγκλονιστικό. Πάντως μας λέει, έχετε επιλογές. Θες να πας από εκεί, πήγαινε, αλλά θες να πας από εδώ, από μένα, πήγαινε και μπράβο σου. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε στον πλανήτη της θυσίας με σκοπό τον εξαγνισμό και την ανύψωση. Το γιατί σε μένα δεν υπάρχει, το γιατί σε μένα το διαλέξαμε. Βέβαια, πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε να είμαστε για πάντα και μια ζωή στην ενέργεια του θύματος. Και εφόσον έχουμε ξεχρεώσει ένα κάρμα, μπορούμε πλέον να δημιουργήσουμε ένα καινούργιο δεδομένο. Απαιτώντας πλέον να βρισκόμαστε σε μια άλλη κατάσταση και να έλξουμε τις ευλογίες από το φως. Δηλαδή, αν κάποτε σου έτρεφε η ύλη και τα είχες όλα, τώρα θα πρέπει να έχεις πλήρη εμπιστοσύνη να σε θρέψει το φως, αν επιλέγεις αυτή την πλευρά. Μεταξύ όμως των δύο καταστάσεων θα περάσει ένα χρονικό διάστημα για όταν γίνεται η αποσύνδεση, γιατί είχαμε τους δύο θεούς, μπορεί να περάσει ένα διάστημα που είναι λίγο δοκιμασία. Αλλά πρέπει να έχουμε πλήρη εμπιστοσύνη.
σε αυτή τη διαδικασία. Για να λειτουργήσουμε και πλέον να έλκουμε ευλογίες μόνο από το φως. Και αυθονία. Να δω και τι γράφετε. Ναι. Τα βλέπω τα μηνύματά σας. Ωραία. Θέλετε να με ρωτήσετε κάτι? Μπορείτε να μου γράψετε, εγώ περιμένω. Μέχρι να μου γράψετε μπορώ να σκεφτώ και εγώ πολύ ωραία πράγματα. Θα ήθελα πολύ να σας μεταδώσω αυτό που αισθάνομαι τώρα, γιατί ουσιαστικά μεταξύ μας το ανταλλάσσουμε και το μεγαλώνουμε. Αυτό το αίσθημα. Θα μου άρεσε πολύ να κάνουμε ένα ωραίο διαλογισμό τώρα. Αλλά την ίδια ώρα το κάνουμε, ουσιαστικά είμαστε. Μπορούμε να οραματιστούμε ότι είμαστε σε σύνδεση μεταξύ μας. Θα πάρουμε μια αναπνοή έτσι να κατεβάσουμε τις ευλογίες. Το φως, το Άγιο Πνεύμα είναι. Βέβαια, ανοιχτή καρδιά χρειάζεται για να τη ζήσει. Να θυμηθείτε ότι φώτιση χωρίς αγάπη δεν υπάρχει. Γιατί αυτός είναι ο ψυχρός που λέμε, ο πολύ πνευματικός, μόνο πνεύμα και πρέπει και έτσι και έτσι και έτσι. Πού είναι η αγάπη? Αυτός ο δογματισμός δεν έχει αγάπη μέσα. Μπλα και η καρδιά τους είναι πέτρα. Άντε διαβάζεις τις γραφές. Πού είναι η αγάπη που λες? Αφού δεν έχεις αγάπη μέσα σου, φαίνεται. Έτσι λοιπόν, όπως κάποτε διάβασα ένα μήνυμα από ανώτερη επικοινωνία που έλεγε η Παναγία, με κάλεσες, με φώναξες, αλλά όταν ήρθα είχες την πόρτα κλειστή. Εγώ καθόμουν στα πόδια σου και εσύ πρέπει να σκεφτούμε ότι για να διεισδύσει το πνεύμα, το φως και η αγάπη από τις ανώτερες διαστάσεις ως αγωγή, εμείς πρέπει να είμαστε ανοιχτοί. Ανοίγεις την καρδιά. Γι' αυτό και στη μεγάλη θλίψη, είδατε όταν χάνουμε έναν δικό μας άνθρωπο, δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε ουσιαστικά μαζί του. Μπορεί να μας χαϊδεύει ή να προσπαθεί να μας πλησιάσει και να μην μπορεί. Γιατί το διώχνει η θλίψη. Πρέπει να καταφέρουμε να ανοίγουμε την καρδιά μας. Πολύ σημαντικό για να ψυχανεμιζόμαστε την επαφή μας, την αίσθηση ότι είμαι συνδεδεμένος με όλα όσα υπάρχουν, είμαι σε κατάσταση ενότητας. Και όταν βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση, γιατί όλοι περνάμε δύσκολες στιγμές και έχουμε και σκοτεινές ώρες όλοι μας, διότι είμαστε στις πολλώσεις, στο δίπολο. Όλοι μπορούν να πέσουν. Πρέπει να καθόμαστε λίγο να διαπλατείνουμε την καρδιά μας και να την αφήνουμε λίγο ανοιχτή για να μπορέσουν να κυλήσουν οι ενέργειες μέσα μας και να επικοινωνήσουμε πάλι. Επίσης ένας πολύ ωραίος τρόπος για να ξεμπερδεύετε με σκοτεινές ώρες και δύσκολες είναι να κάνετε πλήρη αποδοχή. Να παραιτηθείτε ακριβώς αυτό που νιώθετε. Αν νιώθετε μια μεγάλη θλίψη, παρατηθείτε και αφαιθείτε σε αυτή τη μεγάλη θλίψη. Και πες, ωραία, κάνε τον κύκλο σου. Το δέχομαι. Θα δείτε για πότε θα αλλάξετε τη διάθεση. Θα παρατηθεί και αυτή. Επίσης, ένας άλλος ωραίος τρόπος για να ξεφύγουμε. Διάβασα, θα απαντήσουμε. Είναι όταν είμαστε σε δύσκολη κατάσταση και δεν νιώθουμε καλά, είναι να το παλεύουμε από μια άποψη. Δηλαδή, είναι πάντα... Εγώ είμαι λίγο αντιφατική, αλλά θα καταλάβετε, όπως σας έχω πει, ότι είμαστε πολυδιαστασιακά όντα και υπάρχουν πολλές οπτικές για ένα πράγμα. Δεν υπάρχει μόνο μία. Δεν είμαι αντιφατική, απλά το βλέπω όλο από πολλές πλευρές. Το ίδιο ζήτημα από πολλές πλευρές. Γι' αυτό πρέπει λέμε να μπαίνουμε και στη θέση των άλλων πολλές φορές που δεν μπαίνουμε. Για να καταλάβουμε. Άρα, από τη μία, μπορούμε να ψυχανεμιστούμε, πότε να κάνουμε πλήρη αποδοχή ενός αρνητικού συναισθήματος και πότε να το παλέψουμε. Όχι το συναίσθημα, αυτό το αφήνουμε εκεί που είναι και λέμε, εγώ τώρα θα κάνω καλά πράγματα, θα κάνω ωραία πράγματα, θα κάνω κάτι ωραίο για τον εαυτό μου, οι γυναίκες, θα περιποιηθώ τον εαυτό μου, θα πάω μια βόλτα, ας έρνομαι, θα βρω τη δύναμη στον δρόμο, γιατί θα οξυγονωθεί το σώμα μου και θα αρχίσω να ξανασυνδέω
το ψέμα η ψυχή μου και το σώμα μου. Ωραία. Λοιπόν, λέει η Κρυσάνα, το δίπολο εδώ στη γη υπήρχε και θα υπάρχει πάντα. Όχι, δεν θα υπάρχει πάντα. Δεν είπαμε ότι κάποια στιγμή θα τελειώσει. Απλά κάποιοι περίμεναν να... θυμάστε το 2012 που λέγαμε, περιμέναν κάποιοι να αναστηθούν. Και έχω πει ότι δεν είσαι προφήτης Ηλίας, ούτε Χριστός για να αναστηθείς στα καλά καθούμενα, αναμάρτητος και να ανοίξεις το Μέρκαμπα και το φωτεινό σου σώμα και απλά να φύγεις. Θέλει χρόνο και μια διαδικασία όλο αυτό. Και έχουμε πει πάλι ότι η ανάληψη κερδίζεται και η ζωή στην ύλη. Δηλαδή, κάνε έναν ευσεβή βίο, δηλαδή να εκτελέσεις ένα όμορφο ντάρμα, που είναι η αποστολή ψυχής, ουσιαστικά το σχέδιο ψυχής, και μπορεί να ξεμπερδέψεις με όλα. Καθαρίζεις το κάρμα, όπως είπαμε, 5.000 πίσω στον χρόνο. Βέβαια, είπαμε, μπορεί να φάμε πολύ ξύλο σε αυτή τη ζωή και να μην ξέρουμε γιατί τόσο πολύ ξύλο. Γιατί διαλέξαμε σε αυτή τη ζωή να τα καθαρίσουμε όλα. Εγώ, ας πούμε, έχω έρθει για να καθαρίσω κάρμα άλλων. Και για να θεραπεύσω το οικογενειακό δέντρο μέσα στην οικογένεια στην οποία βρέθηκα. Η οποία ουσιαστικά δεν είναι η οικογένεια με την οποία βρίσκομαι συνέχεια. Δεν με γνωρίζουν και δεν τους γνωρίζω. Και αυτό είναι πολύ σκληρό. Αλλά ήταν, να καταλάβετε, αυτός ήταν ο τρόπος για να αφυπνιστώ. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος, γιατί μόνο μέσα από τον πόνο αφυπνίζεσαι, είπαμε. Μόνο. Θα ήθελα να μεταστοιχιώσω και να θεραπεύσω το κάρμα της οικογένειας, από τη μία πλευρά τουλάχιστον. Το οικογενειακό δέντρο, από την άλλη πλευρά, είναι πιο δύσκολο. Δηλαδή, παίζει ρόλο, είναι οι νέες και οι παλιές ψυχές. Οι νέες ψυχές δημιουργούν κάρμα, είπαμε, και οι παλιές το σβήνουν. Εκτός από τις παλιές ψυχές υπάρχουν και οι ψυχές σε αποστολή, είπαμε, οι οποίες ουσιαστικά δεν χωράνε τίποτα εδώ πέρα και έρχονται για να βοηθήσουν και τους υπόλοιπους να εξελιχθούν. Τι να σας πω τώρα, τι εμπειρίες, και εσείς θέλετε να πείτε πράγματα, αλλά θα τα πούμε και στην Αθήνα. Σύντομα θα κάνουμε 2 συναντήσεις εκεί πέρα. Σκέφτομαι να κάνουμε μια συνάντηση στο Φιλοπάπου, ένα όμορφο απόγευμα, και να περάσουμε πάρα πολύ όμορφα. Και μια άλλη σε ένα βιβλιοπωλείο που θα μας πει ο Βασίλης αν θέλει να το κάνουμε. Απλά θα πρέπει να μας το πει πολύ σύντομα, γιατί τον περιμένω για να βγάλω τις ημερομηνίες. Η ημερομηνία 7/7/2017 είναι μια πολύ ωραία, μεγάλη ημέρα πύλη φωτός. Και θα ήταν πολύ ωραία να βρεθούμε εκεί στο Φιλοπάπου εκείνη την ημέρα. Εύχομαι να πραγματοποιηθεί αυτό. Για να δούμε. Θέλετε κάτι εσείς να με ρωτήσετε? Βλέπω εδώ το τελευταίο σχόλιο είναι της Κρυσάνα. Ναι. Αλκιόνη, η οποία άνοιξε. Λέει η Αλεξανδρά, η Αλκιόνη, ο ήλιος των Πλιαδών. Η πύλη της Αλκιόνης, ο ήλιος Αλκιόνη. Ναι. Πάντως έχετε νιώσει ότι υπάρχει μια τεράστια διαφορά στην ενέργεια. Έχουν αλλάξει όλα τα πάντα. Δηλαδή στη δική μας ομάδα, γιατί μην ξεχνάτε ότι είμαστε ομάδες ψυχών. Στη δικιά μας χρονογραμμή λέμε όλοι ότι είναι όλα πάρα πολύ όμορφα αυτή την εποχή. Βομβαρδιζόμαστε πάρα πολύ δυνατά από φωτόνια. Πραγματικά. Είναι μια ευτυχία. Και να θυμόσαστε ότι όσο πιο πολύ βομβαρδιζόμαστε, τόσο πιο πολύ βγαίνουν και κάποια θεματάκια προς κάθαρση. Ναι, στο θερινό ηλιοστάσιο. Ήταν τι απίστευτη μέρα, 21 έκτου, θερινό ηλιοστάσιο. Πύλη φωτός. Μέχρι και αγρογλυφικά βρέθηκαν εκείνη την ημέρα που έδειχναν τη δύναμη του ήλιου. Και τι είπαμε? Ότι ο ήλιος εκπέμπει και το πνευματικό φως. Φανταστείτε τι έγινε.
ακόμα. Έχετε παρατηρήσει ότι όλα είναι πολύ διαφορετικά? Και ούτως ή άλλως έχει μετακινηθεί και ο άξονας της γης, πάλι, και από σεισμούς και τεχνήτους και από τους σεισμούς που γίνονται επειδή η φύση αλλάζει. Διότι ο πλανήτης μας, ξέρετε, ότι μεταμορφώνεται αυτή την εποχή και είναι στους πόλους της γένας, όπως λέμε. Περνάει πάρα πολλά. Και χρειάζεται την υποστήριξή μας η Μητέρα Γεά. Θέλω να θυμάστε ένα πράγμα, ότι εμείς καλούμαστε να προσευχόμαστε και να οραματιζόμαστε συνέχεια τον κόσμο μας, το φως, γιατί μόνο με την προσευχή μπορούμε να βοηθήσουμε. Και όντας εμείς ανοιχτοί βέβαια για να γιώνουμε φως. Αυτή είναι η πρώτη και κύρια αποστολή μας. Όποιος αφυπνίζεται, ακόμα και ο μη αφυπνισμένος, γιώνει φως στον πλανήτη. Αυτός ήταν ο τρόπος για να σπάσουμε το πλέγμα που ήταν μονωμένο. Μεταξύ άλλων, το πλέγμα γύρω από τον πλανήτη, το δικτύωμα, ήταν μονωμένο με αιθερικούς κρυστάλλους, αλλά τώρα αυτό έχει αλλάξει από ό,τι γνωρίζουμε. Αυτοί βέβαια προσπαθούν πάλι να τα κλείσουν, αλλά δυσκολεύονται. Ναι, 26 μοίρες του Τοξότη. Διαβάζω το μήνυμα του Γιάννη. Η εξέλιξη περιορίζεται από το πεδίο. Η διαφορά γίνεται εμφανής μόνο στις ομάδες, εμάς. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το έχουν πάρει χαμπάρι και οι άλλοι. Απλά είπαμε για τους άλλους, έρχεται καταστροφή και τρέλα και αρρώστια. Όσο πιο πολύ αρρώστια θα βλέπετε και καταστροφή, τόσο πιο πολύ το φως κερδίζει. Καταλαβαίνετε? Όσο πιο πολύ χειροτερεύουν τα πράγματα στο Matrix, τόσο πιο πολύ φως έρχεται. Αυτοί τρελαίνονται. Και όπως είπαμε, τα νέα που έχουμε πει είναι ότι από το φως απαγορεύεται να γίνει ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος και τους σταματάνε συνέχεια. Γιατί φανταστείτε, έχουμε αλλάξει χρονογραμμή, είμαστε πιο πάνω και είπαμε, σε κάποια σημεία μπορεί και να συναντηθούμε ξανά. Στα σημεία συνάντησης, τα σημεία συνάντησης μπορεί να είναι και καρμικά σε εισαγωγικά, να πρέπει να τα ζήσουμε. Εκεί πέρα μπορεί να συναντηθούμε λοιπόν με δυσκολίες. Και πάλι είναι η δοκιμασία μας αυτή. Δηλαδή μπορεί να δούμε, ας πούμε, πώς έγιναν οι δίδυμοι πύργοι που ήταν ένα στημένο χτύπημα. Μπορεί να δούμε και κάτι άλλο, ας πούμε, πολύ ηχηρό. Αλλά γενικά δεν αφήνουν να γίνει ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Δεν επιτρέπεται άλλο. Αυτά. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω τώρα. Ελπίζω να νιώσετε κι εσείς όμορφα. Το Matrix καταραίει ούτως ή άλλως. Καταρχήν, ούτως ή άλλως καταραίει. Καταρχήν καταραίει ο πολιτισμός. Όλος αυτός ο τέταρτος ήλιος, δηλαδή, η Κάλι Γιούγκα, καταραίει. Δεν βλέπετε τι γίνεται? Έχουν καταρρεύσει όλες οι αξίες. Αυτό που καταραίει πρέπει να καταρρεύσει. Πρέπει να καταστραφεί αυτός ο κόσμος. Αυτό που καταστρέφεται. Εμείς δεν καταστρεφόμαστε. Αυτοί καταστρέφονται. Και αν γύρω μας υπάρχουν κάποια μέρα ερείπια, για παράδειγμα, ό,τι και αν σημαίνει αυτό, είναι γιατί πρέπει να γίνει αυτό. Δεν μπορεί να αναγεννηθεί ένας νέος κόσμος αν δεν καταστραφεί πρώτα ο προηγούμενος. Απλά εμείς έχουμε τις επιλογές και τη βοήθεια ώστε να περνάμε αλόβητοι μέσα από από τις καταστροφές αυτές. Δεν βλέπετε τι κάνουν? Προσπαθούν να διαλύσουν τα πάντα, την παιδεία, την υγεία, να καταστρέψουν τον DNA, τα παιδάκια με εμβόλια, με... Την ίδια ώρα όμως που γίνονται αυτά, είδατε πόσα καλά πράγματα συμβαίνουν. Και ας τα κρύβουν αυτοί. Εμείς τα βλέπουμε και τα μαθαίνουμε. Γι' αυτό λέμε ότι το σκοτάδι δουλεύει για το φως, γιατί το ίντερνετ βοήθησε ώστε να ξέρουμε τι γίνεται στον κόσμο. Πέρα από τις δοτές πλασματικές ειδήσεις. Και μην ξεχνάτε, όταν βλέπετε όλα αυτά τα τρομοκρατικά χτυπήματα, είναι όλα σκηνοθεσία. Τα πάντα. Όχι, αυτοί οι Χρυσάνα λοιπόν που τρελαίνονται ή αρρωσταίνουν, δεν παίρνουν χαμπάρι τίποτα από όλο αυτό που βιώνουμε εμείς σαν ομάδα. Όχι, εμείς φαινόμαστε για τρελοί. Ειδικά μου χαμογελάμε, πάει. Θέλουν να μας σκοτώσουν. Τι θέλουν άνθρωπο να χαμογελάει αυτοί? Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Καταλάβατε?
Απλά τους φαινόμαστε πολύ παράξενοι. Βλέπω πολύ πολλωμένους ανθρώπους που με κοιτάνε πραγματικά σαν να είμαι εξωγήινη. Δεν μπορώ. Κάνουν και έτσι. Δεν μπορούν. Αλλά στην πλειοψηφία έχω πολύ ωραίες συναντήσεις τελευταία. Πάρα πολύ ωραίες. Με ωραίους σοφούς ανθρώπους. Στο μεταξύ, όποιος πιάνει το βιβλίο στα κεριά του, κάτι παθαίνει. Τους πιάνει κάτι. Νιώθουν αγάπη, χαρά, χαμογελάνε όλοι. Δεν ξέρουν τι παθαίνουν, αλλά μόλις το ακουμπάνε. Και θέλω να σας πω ότι όποιοι έχετε το βιβλίο, κάντε αυτό με το αριστερό σας χέρι. Συντονιστείτε, γιατί το αριστερό είναι δέκτης. Αυτό έχει τεράστια ενέργεια το αρχείο, το βιβλίο, και ιδίως ο θηρεός που είναι και μια αιγίδα, είπαμε. Αν θα συντονιστείτε σε αυτό, θα νιώσετε στο αριστερό σας χέρι κάτι. Μην σας πω κάποτε σε μια φάση που θα βρισκόμαστε στο μέλλον, θα κάνουμε έτσι και θα το διαβάζουμε. Ναι, κατάλαβα τι λέει. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος Έλλην, οι μοναδικότητες όταν γίνουν διάνυσμα καθορίζουν τι φορά, θες να πεις. Μπράβο. Μήπως θες να πεις για τον άξονα Χ και Ψ και το διάνυσμα που δημιουργείται. Αναλόγως λοιπόν τις συνισταμένες και τις συνιστώσεις κλπ. Τις συντεταγμένες που δίνουμε. Ναι. Το Ευαγγέλιο. Ναι, είμαστε εξωγήινοι, αλλά να θυμάστε ότι κάποια στιγμή είμαστε και μεταστοιχειωτές και δεν μας βλέπουν ως εξωγήινους τελικά. Αλλά ποιοι, οι έτοιμοι είπαμε. Οπότε να θυμόσαστε ότι είμαστε πάρα πολλοί, μπορεί να είμαστε λίγο σκόρπιοι, αλλά είμαστε πάρα πολλοί και αυξάνεται ο αριθμός μας. Αφηνίζονται πάρα πολύ στον πλανήτη. Ψάξτε να βρείτε για τον Jim Carrey που μιλάει για την εμπειρία αφύπνισης που είχε. Διαβάζω τι λέει η Ερασμία. Ναι. Άντε να έρθω και στην Αθήνα. Στο μεταξύ εγώ ζω εδώ στη φύση. Είναι τόσο ωραία και λέω θα πάω σε αυτό το τρελό καύσωνα με τα καυσαέρια και τα περίεργα, αλλά μετά εστιάζω στο καλό κομμάτι. Πραγματικά είναι μεγάλη διαφορά. Έχει διαφορά. Απορώ πώς αντέχετε εκεί πέρα. Είστε πολύ εκπαιδευμένοι στην Αθήνα. Γιατί είναι γεμάτη από πλέγματα αστρικά τρέλας. Λοιπόν, θα έρθω, αλλά να είσαι και εσύ Γεωργία εκεί, Είπαμε, ελπίζω θα σε πετύχω τώρα. Θέλω να σας πω τόσα πολλά. Δεν ξέρω τι να πω. Θα ήθελα να μιλάμε όλοι μαζί. Θα ήθελα να μιλάμε τώρα όλοι. Είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν μείνει στην καρδιά μου. Η Γεωργία, η Ερασμία. Είχαν έρθει στην πρώτη παρουσίαση 21 του 12 που λέω είδατε εδώ είμαστε, δεν πεθάναμε. Και με αγκαλιάσαν και να πάρουν το βιβλίο μου και να με στηρίξουν. Και λέω κοίτα να δεις πώς αυτοί οι άνθρωποι με εμπιστεύτηκαν. Τι τιμή είναι αυτή και δεν τους ξέχασα ποτέ. Και δεν το πιστεύανε ότι τους το έλεγα. Ότι πραγματικά δεν τους έχω ξεχάσει. Είστε μες στην καρδιά μου. Σας έχω στις φωτογραφίες. Στο μεταξύ μας στη διαδρομή χαθήκαμε γιατί έπρεπε και εγώ να περάσω από διάφορες φάσεις. Και η αλήθεια είναι ότι εμείς που βγαίνουμε μπροστά έχουμε άλλες δοκιμασίες. Πολύ σκληρές δοκιμασίες. Πάρα πολύ σκληρές. Γιατί είμαστε στόχοι για να μας καταστρέψουν εντελώς. Αλλά επιβίωσα. Εντάξει, από μικρή επιβιώνω τα καταφέρνω. Αλλά να θυμάστε κάτι, αν δεν μπεις μέσα στην κόλαση, παράδεισο δεν βλέπεις. Η διαδρομή για τον παράδεισο, είπαμε, περνάει από μια ατέλειωτη κόλαση. Να θυμάστε κάτι, ότι είναι πολύ ευλογημένο αυτό το μάθημα που ζούμε, να βιώνουμε την γάμα των συναισθημάτων, το έχουμε πει αυτό, το ξέρω. Να βιώνουμε τη διαδικότητα. Να μπαίνουμε μέσα και να εξερευνάμε το υποσυνείδητό μας και να βλέπουμε τι είναι αυτό, γιατί λειτουργεί έτσι. Να το αγκαλιάζουμε, είπαμε, να αγκαλιάζουμε τις εμπειρίες μας.
Ουσιαστικά το μάθημα είναι να τα ζήσουμε όλα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τους Αγίους. Έχουμε πει δεν θα κάνουμε τους Αγίους. Πρέπει να τα ζήσουμε όλα, να αγκαλιάσουμε όλη αυτή την εμπειρία. Ακόμα και την κόλαση που μπορεί να ζήσουμε. Να μπούμε μέσα και να τη ζήσουμε, ρε παιδιά. Αν δεν τη ζήσεις και δεν την αποκωδικοποιήσεις, πώς θα βγεις επάνω αναγεννημένος. Εκτός αν σε έλκει και σε τραβάει και μείνεις εκεί. Δηλαδή, για να μείνεις εκεί πρέπει να είσαι πολύ κακός άνθρωπος. Με ρωτάς αν είμαι εδώ? Αχ, Μάρο, δεν θυμάμαι εγώ τι πήρε στην πρώτη έκδοση. Όλα τα θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι ποιος έχει βιβλία και σε ποιον έχω στείλει. Και βέβαια θυμάμαι. Χρυσάνα, με βλέπεις? Πάντως εγώ εδώ είμαι. Λοιπόν, είναι ευλογημένα τα πάντα. Να ευλογείτε όλες τις εμπειρίες σας, τη ζωή σας, τα πιο δύσκολα όλα να τα ευλογείτε και να καταλάβετε πόσο ιερό είναι αυτό το μάθημα που ζούμε εδώ. Είναι ιερό. Το πιο ιερό μάθημα. Πολλές ψυχές έχουν μπει στην ουρά για να ενσαρκωθούν εδώ, γιατί τώρα κερδίζεις πάρα πολλά μπόνους. Ότι είναι ευλογημένο το μάθημα που ζούμε και η ζωή μας. Είναι ευλογημένα όλα, τα πάντα. Ευλογήστε τη ζωή σας και τις δυσκολίες σας. Ευλογήστε τους δήμιους σας, γιατί είναι οι λυτρωτές αγγελοί σας. Αυτοί μας έμαθαν ποιοι είμαστε. Αυτοί μας έμαθαν τι δεν είμαστε. Αντιμετωπίζεις έναν παλιάνθρωπο και δεν μπορείς να φερθείς όπως αυτός. Λες, ευχαριστώ που μου δίδαξες τι δεν είμαι. Σε ευχαριστώ, εγώ το έχω πει αυτό σε μια γυναίκα. Ήταν η αρχηγός των trolls τότε που πρώτο ξεκίνησα. Και τα είχα φίλοι μου. Σε ευχαριστώ, της λέω, που μου δίδαξες τι δεν είμαι. Μου θύμισες. Ναι, ευγνωμοσύνη, παιδιά, ευγνωμοσύνη. Ξέρετε γιατί το περνάμε, το περάσαμε και εκείνο, το περάσαμε τα μαθήματα. Ναι, Ερασμία, θα βρεθούμε λογικά στον Άγιο Δημήτριο. Συνεννοούμε εγώ με τον Γιώργο και μου λέει πώς λέγονται εκεί τα μέρη για να πάμε σε ένα ωραίο φυσικό αμφιθεατράκι που είχα πάει κάποτε και να κάτσουμε εκεί. Θα κάνουμε και ένα πολύ ωραίο, ας πούμε, διαλογισμό, θα δούμε τι θα μας βγει και θα πάρουμε και τα μηνύματά μας. Λοιπόν, φυσικά και θα περάσουμε τέλεια και εξέχαστα. Τα πάντα έχουν ήδη συμβεί. Εγώ τα έχω δει όλα. Για την αποστολή μου, τα έχω δει όλα. Έχουν ήδη συμβεί. Και εσείς, να ξέρετε ότι όλα έχουν ήδη συμβεί. Ραντεβού στην Αθήνα. Θα μιλάμε εδώ, στην ομάδα. Θα πρέπει να κλείσουμε τώρα. Έχετε κάποια τελευταία ερώτηση? Αν θα το απαντήσω. Σας αφήνω για την ώρα. 1 και 11 λεπτά, μια χαρά. Είμαστε στην πύλη του 1. Εντάξει, Γιώργο, ναι, θα τα κανονίσουμε όλα λοιπόν για το Φιλοπάπου και για το βιβλιοπωλείο που είπαμε. Θα χαρώ πάρα πολύ. Πάντως στη Θεσσαλονίκη με κάποιους κλάψαμε. Εγώ τουλάχιστον έκλαψα. Είδα μια φίλη για πρώτη φορά, χωρίς να έχουμε συναντηθεί από κοντά άλλη φορά, αλλά ήξερα ήδη ότι την ξέρω. Αχ, γεια σου Αμαλία, γεια σου Έλενα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Αν θέλετε, μπορείτε να με χαιρετήσετε κι εσείς ένας-ένας. Να σας βλέπω εδώ. Βλέπω τους συμμετέχοντες στον αριθμό. Δεν με νοιάζει, και για έναν θα μιλούσα, να το ξέρετε αυτό. Και για έναν θα μιλούσα. Γεια σου Αναστασία. Πολύ ωραίες γυναίκες έχουμε στην ομάδα. Και τα αγόρια μας, καλά είναι, εννοείται. Πάντως είστε πολύ δυνατοί, να ξέρετε. Έχουμε μείνει, επειδή φιλτράρισα την ομάδα, τη φιλτράρω χρόνια δηλαδή, έχει μείνει ένα πολύ καλό δυναμικό. Κρατάτε πολύ ωραία ενέργεια στην ομάδα. Και εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Θα βγάλω τα events για τα ραντεβού μας. Δυσκολεύομαι να κλείσω. Εντάξει, Αλεξάνδρα, ναι, θα μιλήσουμε. Είμαι πολύ χαρούμενη να σας ξαναδώ. Σας χαιρετώ κι εγώ.
Μάρο, δεν βρέθηκε τυχαία εδώ πέρα. Ποτέ δεν υπάρχει τυχαίο σε αυτά τα πράγματα. Ποτέ. Ευχαριστώ, Σταυρούλα. Και σε σένα, σε όλους καλή συνέχεια. Γεια σου, Τζορτζίνα. Τι αγκαλιές, θα κλάψουμε εμείς, είπαμε. Θα αγκαλιαστούμε. Τζορτζίνα. Εντάξει, η Κρυσάνα, φανταστείτε, και ο Γιάννης θα έρθουν από την Κρήτη. Καταλαβαίνετε. Έχουμε ζήσει πολύ ωραίες στιγμές μαζί. Με αυτό το καλό ζευγάρι, τα παιδιά. Αυτοί να δείτε τι δύναμη έχουν. Έτσι και μαζευτούν όλες οι δυνάμεις μας μαζί του Φιλοπάπου. Περιμένετε να γίνει η έκρηξη φωτός εκεί. Αυτό περιμένω, να τις ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Πύλη, σκάσει το φως. Το δείτε. Έχουμε πολύ περισσότερα εφόδια και δυνάμεις τώρα για να κάνουμε πολύ μεγάλα πράγματα με πολύ μικρή προσπάθεια. Διότι έχουμε κερδίσει αυτό το δικαίωμα. Θυμάστε, πριν κλείσω, κάθε θυσία που κάνουμε, αποδεκτή θυσία και δεν επιστρέφουμε σε αντεκδίκηση κλπ. Είναι μια πουλάδα στο φως. Και εδώ. Τι λέμε κουτελό καθαρό. Φεύγεις από αυτή τη ζωή, δεν πέφτουν πάνω σου να σε φάνε οι διάολοι. Παραμερίζουν. Λέει, οπ, τι μας πλήρωσε η ζωή. Με αίμα ψυχής. Πλήρωσε. Ανοίξτε να περάσει. Καταλάβατε. Άρα κερδίζουμε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη εδώ. Και άρα μπορούμε να φέρνουμε φως πιο ανενόχλητα. Και περισσότερο. Γι' αυτό θα ενωθούμε στην Αθήνα και θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ μεγάλο και δυνατό. Που θα αγγίξει μια μεγάλη εμβέλεια. Όσο και να μην το πιστεύετε, είναι γεγονός. Και να θυμάστε ότι η ύπαρξή σας και η αγάπη σας αγγίζει έως και πάρα πολλά μέτρα γύρω σας. Μπορεί και χιλιόμετρο να αγγίζει τους γύρω σας. Εγώ νιώθω ότι έχει μεταστοιχειωθεί όλη μου γειτονιά όλα αυτά τα χρόνια. Που τώρα έμεινα και λίγο στην πόλη μου. Μάλιστα έχουν εμφανιστεί τα πιο σπάνια πουλιά μετά από πάρα πολλά χρόνια. Κάτι έχει αλλάξει. Κάτι αλλάζει στην ενέργεια. Να θυμάστε. Παρατηρήστε. Εντάξει λοιπόν, παιδιά. Χάρηκα πάρα πολύ. Και θα τα πούμε στο επόμενο και εδώ και στην Αθήνα. Φιλιά. Γεια σας.